γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μαρμελάδα σίκο. Έτσι, γίνεται φανταστική και είναι εύκολη, είναι από τις πιο εύκολες μαρμελάδες. Δεν θέλει πολύ ζάχαρη γιατί το σίκο είναι ήδη γλυκό. Οπότε μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα, με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Έχω πάει λοιπόν που λέτε κάτω στο χωράφι μας, έχω μαζέψει σίκα, είναι δικά μας, από δικιά μας σικιά. Πολλοί δεν τα καθαρίζουν, εγώ όμως θέλω να τα καθαρίσω. Δεν θέλω ούτε να βρίσκω στην υφή τους την πέτσα, έτσι, αλλά εκτός αυτού πιστεύω ότι είναι και θέμα καθαριότητας. Λοιπόν, καθαρίζουμε τα σίκα, έτσι κι αλλιώς καθαρίζονται πολύ εύκολα, με ένα μαχαιράκι πυρονοωτό. Κοιτάμε τα σίκα μας να είναι γινωμένα, έτσι, δεν θέλουμε σίκα τα οποία είναι άγουρα. Και τώρα αυτό που έχετε να κάνετε είναι να το κόψουμε, αφενός για να το τσεκάρουμε, κοιτάξτε πως είναι μέσα, καρδιά, και θα το βάλουμε σε μια κατσαρόλα. Έτσι, πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Αν και όλοι ξέρετε να καθαρίζετε σίκο, εντάξει, είναι υπερβολή, αλλά εγώ οφείλω να σας το δείξω. Εδώ, αυτό εδώ που είναι σκασμένο το κόβουμε. Η ποσότητα της ζάχαρης είναι η μισή από το γλυκό που θα κάνουμε. Δηλαδή αν το σίκο μας είναι 1 κιλό, τότε η ζάχαρη που θα βάλουμε είναι μισό κιλό. Μπορείτε να βάλετε και 100-150 γραμμάρια λιγότερο για όσους δεν το θέλετε πάρα πολύ γλυκό. Εντάξει. Λοιπόν, κοιτάξτε τι ώρα που είναι. Χωρίς φάρμακα. Συνεχίζω εγώ. Λοιπόν, καθάρισα τα σίκα μου, είναι 1800 γραμμάρια, οπότε πρέπει να βάλω η μισή ποσότητα ζάχαρη στα 900 γραμμάρια. Αν το θέλετε πιο λίγο μπορείτε να πάτε και μέχρι τα 800 ή τα 750. Εντάξει, εγώ θα βάλω 800 γραμμάρια ζάχαρη στα 1800 γραμμάρια καθαρό καρπό σίκο. Θα βάλω ένα ποτήρι του κρασιού νερό. Και πάμε για βράσιμο. Λοιπόν, πάμε, έχω ανάψει τη φωτιά μου full, να ανακεφαλαιώσω. Το σίκο μου καθαρισμένο είναι 1800 γραμμάρια. Θα πάμε στη μισή ζάχαρη κανονικά, όσοι θέλετε δηλαδή μια κανονική μαρμελάδα σίκο, θα βάλετε την μισή ποσότητα ζάχαρη, δηλαδή 900 γραμμάρια. Εάν δεν τη θέλετε πάρα πολύ γλυκιά, μπορείτε να αφαιρέσετε 100 με 150 γραμμάρια, δηλαδή να παίξετε από 750 με 800 γραμμάρια ζάχαρη στο 1-800 σίκο. Λοιπόν, το έχω βάλει στη φωτιά, περιμένουμε να ξεκινήσει ο βρασμός, μπορούμε να ανακατέψουμε. Λοιπόν, περιμένω να έρθει ο βρασμός. Ο βρασμός μας έχει ξεκινήσει, έτσι, αυτό που θέλω να κάνετε είναι να καθαρίσετε τα τυχώματα της κατσαρόλας. Αυτό θα το κάνετε είτε σε γλυκά κουταλιού είτε σε μαρμελάδα, πρέπει πάντα να καθαρίζετε τα τυχώματα, γιατί πάει και κάθεται μερικές φορές η κρυσταλλική ζάχαρη και αυτή είναι που θα σας δημιουργήσει το πρόβλημα, δηλαδή να ζαχαρώσει το γλυκό σας. Έτσι. Το αφήνουμε να βράσει, χαμηλώνουμε, εγώ έχω μέχρι διαβάθμιση 9, θα το βάλω στο 8, εάν έχετε στο 3 θα το βάλετε στο 2,5, έτσι. Μόλις αρχίσουν και βγαίνουν φουσκαλίτσες λίγο πιο μεγάλες από τις κανονικές, βλέπετε καταρχήν δεν έχει βγάλει αφρό. Πάμε να βάλουμε λεμόνι χυμό, θα βάλουμε το χυμό από ένα λεμόνι. Το λεμόνι είναι αντισηπτικό και βοηθάει και να μην ζαχαρώσει το γλυκό μας. Θα ανακατέψουμε λίγο. Και τώρα μπορείτε να αρωματίσετε. Πολλοί βάζουν πορτοκαλί ξύσμα, πολλοί βάζουν λεμόνι ξύσμα, κανέλα, αρμπαρόριζα. Δεν θέλω τα γλυκά μου να έχουν όλα την ίδια γεύση. Θα βάλω βανίλια σκέτη, έτσι, η οποία είναι
κατά κάποιο τρόπο ουδέτερη, για να καταλαβαίνω ότι τρώω και μαρμελάδα σίκο. Λοιπόν, το αφήνω σιγά σιγά να σιγοβράσει. Έτσι. Βέβαια στη δική σας την κρίση είναι, αν θέλετε, μπορείτε να βάλετε ξύσμα από ένα πορτοκάλι, μπορείτε να βάλετε ξύσμα από ένα λεμόνι. Έτσι. Εγώ δεν θα βάλω. Αφήνουμε να βράσει για να δέσει καλά η μαρμελάδα μας. Λοιπόν, η μαρμελάδα μας έχει πήξει αρκετά. Έτσι θα κάνω τώρα εγώ μία δοκιμή. Εάν δεν θέλετε να βρίσκετε κομματάκι σίκο από μέσα, μπορείτε να το κάνετε με ένα ραβδομπλέντερ λίγο τόσο όσο. Έτσι, εγώ το έχω κάνει γιατί δεν θέλω να βρίσκω, θέλω μαρμελάδα, δεν θέλω να βρίσκω κομμάτια. Πάμε να δούμε λοιπόν. Κοιτάξτε χρώμα. Είναι έτοιμη. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Αφήνουμε λίγο να κρυώσει και θα τη μεταφέρουμε σε βάζα. Κοιτάξτε. Έχω πλύνει καλά και έχω σαπουνίσει βάζα. Θέλω να μου προτιμάτε καπάκι με αυτό το στρογγυλό. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ. Το βλέπετε. Αυτό τι γίνεται. Μόλις δημιουργηθεί κενό αέρος θα κάνει αυτό. Είναι σημαντικό γιατί ξέρετε ότι έχει δημιουργηθεί κενό αέρος και μπορείτε να το φυλάξετε εκτός ψυγείου. Όσο είναι καυτή η μαρμελάδα θα τη μεταφέρουμε σε βάζα. Καλό είναι να το γεμίζετε το βάζο μέχρι επάνω. Θα σκουπίσουμε με ένα πανάκι. Θα κλείσουμε το καπάκι και θα γυρίσουμε ανάποδα. Θα το αφήσετε και κάποια στιγμή θα ακούσετε ένα κλικ το οποίο έχει δημιουργηθεί το κενό αέρος. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια χαρά σας.